Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα παράθυρο στην ενημέρωσή σα. Καλεσμένο εδώ στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων τη τηλεόραση του TV Ροδόπη Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, είναι ο επικεφαλή τη Δημοτική Παράταξη Πάρταγο, ο κ. Κώστας Καραίσκος. Κύριε Καραίσκο, να σα καλησπέρισω. Καλησπέρα και από μένα. Βαρύ το κλίμα, θα έλεγα, που επικρατεί στη Βόρεια Ήπειρο μετά την δολοφονία του 35χρονου ομογενή του Κωνσταντίνου του Κατσίφα. Ποια είναι τα σενάρια, μήπως η κατάσταση έχει ξεφύγει, η κυβέρνηση τι κάνει γι' αυτό? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι μερικά σημεία παραμένουν σκοτεινά και αυτό δυσκολεύει στο να κάνουμε κρίσεις τελικές, έτσι ώστε να απεφανθούμε τι έγινε και να αποδεθούν πολύ περισσότερο και ευθύνες για το ότι συνέβη. Αναμφίβολα, αν κρίνουμε από ό,τι έχει φτάσει ως τα αυτιά μας αυτή τη στιγμή, ένα καταδικαστέο γεγονός είναι το ότι υπήρχε ένα όπλο στην κατοχή του Έλληνα ομογενούς, αλλά από εκεί και πέρα αυτό βέβαια δεν θα δικαιολογεί και τα πάντα. Δηλαδή, αν είχε ένα όπλο το οποίο το χρησιμοποίησε για μια φορά στον αέρα, μόνο έτσι λέγεται ότι έχει σιγουρευτεί. Από εκεί και πέρα, ό,τι συνέβη ανάμεσα σε αυτόν και τις ειδικές δυνάμεις της αλβανικής αστυνομίας, δεν μπορεί κανείς να το βεβαιώσει παρά μόνο οι παρόντες. Άρα, πρέπει να μείνουμε στις καταθέσεις των Αλβανών αστυνομικών. Όπως και να έχει το πράγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σκοτωθεί και ενδεχομένως εκτελεστεί, αν κρίνουμε από τα τραύματα στο κρανίο και στο στήθος, είναι ένα πολύ σοβαρό συμβάν, αλλά μένει να διευκρινιστεί κάτω από ποιες συνθήκες συνέβη κάτι τέτοιο. Η ομογενειακή, η μειονότητα, θα λέγαμε η ελληνική, λέει να μην συνιστά προς ψυχραιμία, να μην ξεφύγει η κατάσταση, δηλαδή, πάνω σε αυτό πώς το σχολιάζεται? Σίγουρα. Μπορεί να υπάρξουν και χειρότερα, δηλαδή. Σαφώς χρειάζεται ψυχραιμία. Πρέπει πρώτα απ' όλα να δούμε την ιατροδικαστική έκθεση, να δούμε τι συνέβη, τουλάχιστον όσο μπορούμε να συμπεράνουμε από αυτήν. Και μετά, αναμφίβολα, πρέπει να δείξουμε όλη υπευθυνότητα, γιατί ούτε μας συμφέρει, ούτε και είναι σωστό, αλλά ούτε και μας συμφέρει να ανοιχθεί κάποια βεντέτα τύπου αντικδικήσεων είτε εκεί είτε εδώ. Και να κοιτάξουμε να διαφυλάξουμε αυτό το οποίο χρειαζόμαστε, δηλαδή την κοινωνική ειρήνη και την εθνική αξιοπρέπεια. Και αν υπάρχει κάποιος υπεύθυνος, ακόμη για να πάρουμε και το χειρότερο σενάριο, δηλαδή ότι τον πιάσανε αστυνομικοί και τον εκτέλεσαν επί τόπου, φυσικά καταδικαστέα η συμπεριφορά τους, αλλά ακόμα και τότε νομίζω ότι πρωτίστως φταίμε εμείς. Γιατί αυτός ο οποίος είναι σοφός ψάχνει το σφάλμα στον εαυτό του και όχι στους άλλους. Έτσι έλεγα στην αρχαιότητα και έτσι εξακολουθεί να ισχύει. Όταν λοιπόν εμείς εκπέμπουμε ένα μήνυμα αδυναμίας, αδιαφορίας και οχαδερφισμού, είναι επόμενο και οι γείτονες να επωφελούνται από αυτό και να μας συμπεριφέρονται ανάλογα. Αν δείξουμε εμείς ότι είμαστε επαρκείς και σοβαροί, τότε και αυτοί θα μας αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Μάλιστα. Πάμε σε ένα άλλο σημαντικό ζήτημα. Συνεχίζεται ο μακεδονικός αγώνας σε πολλές πόλεις, αν δεν κάνω λάθος, της Ελλάδας. Συνθήματα στην παρέλαση 28 Οκτωβρίου εδώ στην Κομοτηνή και προσαγωγές για μοίρασμα φυλαδίων. Για ποιο λόγο, τι έγινε τελικά? Αυτό το οποίο έγινε είναι ότι έγινε σε όλες τις πόλεις που γνωρίζουμε, στη Βόρεια Ελλάδα τουλάχιστον. Οι παμακεδονικές προσπάθησαν να διακινήσουν στον κόσμο που θα ήταν συγκεντρωμένος λόγω των παρελάσεων τα φυλάδια, όπου περιγράφουν τις θέσεις τους για τη Συμφωνία των Πρεσπών, χωρίς καμία αιχμή αντικυβερνητική, χωρίς καμία ακρότητα. Μονάχα με στοιχεία και λέγοντας για ποιον λόγο είναι προσπαθή η Συμφωνία. Την αντίρρησή τους. Την αντίρρησή τους, ναι. Αλλά με έναν τρόπο κόσμιο και πολιτισμένο υπέρ το δέον, θα έλεγα εγώ. Αυτό το οποίο λοιπόν έγινε, ενώ δεν παρεμποδίστηκε η παρέλαση, δεν έγινε τίποτα εναντίον των παρόντων επισήμων κλπ., ήταν ότι στην Κομοτηνή, όπως και σε άλλες δύο-τρεις πόλεις που γνωρίζω, επενέβη η αστυνομία προκειμένου να μην διακινηθούν. Ακόμα και η πρόθεση δηλαδή να διακινήσουν τα φυλάδια ήταν αφορμή για την αστυνομία να προσαγάγει τρία άτομα από την παράταξή μας, τα οποία πίστεψε ότι με πλάκησαν με τη διανομή αυτή, παρότι μόνο η Αγγέλα Μπεζατζή, που είναι και σύμβουλός μας, ήταν με τα φυλάδια στα χέρια, και άλλους δύο που βρήκαμε δίπλα τους προσέγγιζαν ως ηθικούς αυτούργους, δεν ξέρω, εν πάση περιπτώσει για να διακοπεί η διανομή του φυλαδίου. Είναι, νομίζω, αν ο στόχος ήταν να εκφοβήσουν τους συγκεκριμένους, φυσικά και δεν πέτυχε. Αν ήταν απλά να διακόψουν τη διανομή και να μην ενημερωθεί ο κόσμος, το θεωρώ απαράδεκτο και ελπίζουμε ότι θα σταματήσει η αστυνομία της τοπικά αυτού του είδους την αντιμετώπιση. Την είχαμε δει και σε βάρος μου προσωπικά το Δεκέμβρη που πέρασε. Είχαμε και άλλα τέτοια συμβάντα σε βάρος είτε μου είτε στελεχών της παράταξής μας. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνω ότι αυτό που μας κάνουν είναι διαφήμιση τελικά.
αλλά πάντως αποτέλεσμα σίγουρα δεν έφερε. Μάλιστα, κύριε Καρέσκο, πάμε λίγο στις αυτοδιοικητικές εκλογές το Μάιο του 2019, ειδικότερα βέβαια για το Δήμο Κομοτηνής. Ποιες είναι οι εκτιμήσεις σας? Κοιτάξτε, ακόμη είναι ένα σαφές το τοπίο. Μένει να δούμε αν όντως η παράταξη του Γιώργου του Πετρίδη θα πάει στις εκλογές έτσι όπως υπόθηκε δηλαδή υπό τον Γιάννη Καράνη. Από την άλλη μεριά. Υπήρξαν και προτάσεις συνεργασίας από την πολιτική ανατροπή. Ναι, που μάλλον δεν ευωδόθηκαν, τουλάχιστον από όσο μπορώ να κρίνω εγώ μέχρι αυτή τη στιγμή. Και από την άλλη μεριά ακούγεται το όνομα του Αντώνη του Γραβάνη. Αν αυτό θα είναι τελικά ή κάποιοι άλλοι από το παλιό πολιτικό σκηνικό θα συνενέσουν ή θα αυτοκινηθούν. Πότε πιστεύετε θα έχουμε κάποια εικόνα μέσα στο Νοέμβριο? Κοιτάξτε, ο καιρός τελειώνει, οπότε θα πρέπει λογικά ως ομόπο να ανακοινωθούν. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι κάποιες ειδήσεις που βγαίνουν παρά έξω, νομίζω ότι δεν απασχολούν τον κόσμο και είναι μονάχα προσωπικές φιλοδοξίες ορισμένων είτε να επανέλθουν είτε να κρατηθούν στο προσκήνιο. Τελικά όμως δεν πιστεύω ότι ο Κομοτηναίος Δημότης θα ενδιαφέρεται για το ποιος θα είναι επικεφαλής, ειδικά όταν ακούει ονόματα για τα οποία δεν μπορεί να τα συνδέσει και με καμιά πρωτοβουλία για τον τόπο του. Δηλαδή εντάξει, επειδή κάποιος είναι επώνυμος με την έννοια της κομματικής ταυτότητας, ξέρω εγώ, ή της καταγωγής από κάποιο τζάκι εντός εισαγωγικών, σημαίνει ότι θα είναι χρήσιμος για την πόλη? Αυτό θα πρέπει να έχει αποδειχθεί ήδη τα προηγούμενα χρόνια. Από εδώ και πέρα τώρα, αν κάποιος ποντάρει για πολιτική καριέρα εκεί, θα το δούμε και θα το εκτιμήσει ο κόσμος. Για μας, πάντως, τέτοιο ζήτημα δεν τίθεται, είναι ξεκάθαρο το πράγμα. Κατεβαίνουμε μόνοι. Ο Κώστας Καρέσκος θα είναι εκλογικός υποψήφιος? Θα είναι υποψήφιος και με τον Σπάρτακο, όπως το ξέρουμε και τα προηγούμενα χρόνια, με βάση τη μαρτυρία που είχαμε αυτά τα χρόνια για τα δημοτικά πράγματα της πόλης μας. Αυτό που εκφράσαμε τα προηγούμενα χρόνια, αυτό θα συνεχίσουμε να εκφράζουμε και γι' αυτό θα ζητήσουμε και την ψήφο των Κομοτηναίων. Μάλιστα, κύριε Καρέσκο, δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο. Θα ήθελα να συμπληρώσω μονάχα ότι ο συνδυασμός έτσι και από την κουβέντα που κάναμε έτσι όπως βγήκε δείχνει ότι είμαστε ένας χώρος ο οποίος απεχθάνεται τη φήμωση, είτε τη χαρακτηρίσουμε φασιστική, είτε αυταρχική, είτε φιλοκυβερνητική με μια ευρία έννοια. Απεχθανόμαστε αυτό το πράγμα. Εξ αρχής δηλώσαμε ότι είμαστε μια αδέσποτη δημοτική παράταξη. Δεν ανεχόμαστε κανενός την επιβολή για το Α ή Β θέμα και πιστεύουμε ότι αυτό είτε το εκφράζουμε σε πανελλήνιο επίπεδο με διάφορες πρωτοβουλίες, είτε τοπικά θα εκτιμηθεί από τον κόσμο και θα τιμηθεί με την ψήφο του. Κύριε Καρέσκο, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.